Κύριε Καβάφη, εδώ άσταθω λιγάκι στον τάφο του Λεύκιου. Ξέρετε, δεν ήταν και τόσο όμορφος, το ίδιο και ο Χαρμίδης. Αλλά αυτή είναι άλλη ιστορία. Η κοινωνία πάντα συσχέτιζε κουτά και ειδικά οι φίλοι. Με σιγουριά σας λέω πως ο Λεύκιος ήταν αλήθωρος και δεν του άρεσαν τα μισόλογα. Ήταν γνωστός ξυλουργός, φθηνός και γρήγορος στη δουλειά του. Πέθανε ένα βράδυ στον ύπνο του. Αυτή είναι η ιστορία άκρες μέσες. Τώρα εσείς τι θα θέλατε να κομίσετε στην τέχνη δεν καταλαβαίνω. Λένε οι ζωντανοί με τους ζωντανούς και οι πεθαμένοι με τους πεθαμένους. Εσείς όλα τα μπερδέψατε και αναρωτιέμαι αν βγαίνει κομμάτι νόημα. Μόνο μια ερώτηση ήθελα να σας κάνω και μην με πείτε πικρόπολο. Αλήθεια, πόσα εν μέρη χρειάστηκαν για έναν ευαισθήτως, για τον Γιάννη Κοντό, Κυριάκο Σιφριδόνη.